Μαθαίνω μ' αγαπούσες, 1000 καντήλια ανάβοντας, σε 400 εκκλησιές που περνούσες. Μύριζε λάδι το νησί. Έστω κι αν σε τοπεύουν άλλο χέρια, αμάραντος, μαθαίνω δεν λησμονήθηκα. Θυμήθηκα το χρώμα των μαλλιών σου, τις αποστάσεις από τα στήθια σου στην ύβη. Διάβαζα λάμψεις επιθυμιών, αιώνες. Συνάντηση μαντεύω ορίων, θίγοντας μνήμες μνημοσύνη. 2 του έρωτα. Βαθύ πλέει συναίσθημα και τι ελιά στο μάγουλο, να λιθορίσουν λιόδεντρα κι όλα να καρποφορήσουν. Τρελό, μελί, χνουδάτο μου 13χρονο, νερό ποταμίσιο. Σκληρός αντίπαλος στα μάτια, χαράδρα ερωτευμένη ανάμεσα 2 βουνών, οξιές, πουρνάρια, αγριόδαφνες οριάζουν, φουντώνεις, καλλιεργούν τα αμπέλια χαμηλότερα, ωραία σώματα να τριγηθούν, μπρούσικες μέθες. 3 του έρωτα. Βότσαλο παραλίας, βότσαλα αλία ρίχνοντας. Γλεντοκοπάς, φλεγόμενος ανθούς σκορπίζεις τις τάχτες σε βοδιές. Και πότε θα ξανάρθεις άραγε στη Σάμο και θα είναι κέρασμα βαθύ. Στη θάλασσα ανήκουν σταγόνες θάλασσας και εσύ κοντά μου θα γεράσεις έτσι που σ' αγαπώ, με άφθονα σκηνικά, ηχείο σώμα. Απέναντι σε βέβαιη ματιά ο ουρανός, στιγμές μπερδεύει, σκάμε αγκαλιαστά 3 χαμόγελα. Δημόσιες θέσεις. Μεγάλα βυζιά, μεγάλη θέα. Να σε πάρουν τα τρένα να σφυρίζεις. Δεν κόβεται η φαντασία φέτες. Κι όσα να πληρώσεις δεν αποκτιέται αν δεν έχει. Ελάτε να κρυθεί. Πάλι πλημμύρισα στην αλφα θέση. Κεραυνούς ρίχνω μακριά που πήγες Μαρία. Έχω να ξικιωθώ με ορολογίες κι όλους τους αγώνες αθλητές να στεφανώνω. Να μάθω τα ονόματα πουλιών, ψαριών, φυτών όταν συναντηθήκαμε. Βγάζεις τα ρούχα σου να αναπαυθούν. Χαιρέτα μου τον πλάτανο και όλα τα κομπορδέλια. Χείρεψα εδώ στην ξενιτιά και πού να απλώσω τραχανά του λούμια να γυρίσω. Αχ, τόσα χρόνια βαρελάς τέτοιο πάτο δεν ξανάδα, κορνίζα των πραγμάτων τέτοια. Η Ολυμπιακή θα σας πετάξει σαν πουλί, να ανάψω από τη φλόγα των ματιών σας, κρίσταλα ζάχαρης να λιώσω. Μπροστά σου η τύχη ανοίγεται αθλούμενη στους δρόμους. Κοίτα να κόψεις νήμα, ρίξε μπροστά τα στήθη σου. Λαβύρινθη οίκη. Αλλάζω ρούχα, αίμα αλλάζω. Καλύτερα 2 βουτιές θνητός παρά Θεός καμία. Έτσι βλέπουν το φως οι πρόβες μου. Ηλία βιβλία τα νύψια με φωνάζουν. Πάω να πάρω κάτι από τη βροχή, μουσκεμα με κάνει. Κόβεις τα νύχια σου, τους κάλους σου, ώρες τεινάζεις από τους ώμους σου, χτενίζεις δευτερόλεπτα και πέφτει η πιτηρίδα. Αυτή από μόνο σειραμένη από δεξιά, τσακ, με ένα λόγο αριστερό, ξυλώνεται. Όταν σηκώνεσαι ομίχλη, φαίνεται ολοκάθαρα πού είμαι κλεισμένος, σχεδόν υγρά συνθήματα στη στέγη, ρυθμίζοντας εντός συγκοινωνίες, δίψες, θερμοκρασίες. Καταβρεγμένη υπόθεση ψυχολογίας. Μίλα για λιζομπρούτζινα, ποιος θα τα φάει. Τα ρούχα που παράγγειλα θέλω να φορέσω.
Σταχτή φοράδες στο αλόνι ζωγραφίστε, να ξεθοριάσεις δεν το θες. Το χιόνι στη σκηνή το έργο ασπρίζει. Θεραπευτές προτείνεις, φωνές εσπερινές, και πού αλλού να κατοικούσα, ένικος στο αίμα με 20.000 λέξεις οικογένεια, 10 μου σκέψανε, έχει δεν έχει ήλιο.